Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα κάνουμε Giant Mecha Wizard Attack. Παύση μέχρι να βρούμε τη βάση. Παιδιά, sorry, αλλά ξέχασα να πατήσω record και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Ας δούμε το play όμως. Το πρώτο attack μου ήταν καλό, αλλά αυτό που έκανα δεν ήταν. Ας δούμε το πρώτο, ναι. Άλλο δεν ήταν. Ναι, πολύ ωραία. Sorry, ναι, πολύ ωραία. Αυτό ήταν το πρώτο και το δεύτερο. Τις μαλακίες. Ναι. Και ο Snatcher και κάνει σε τη χειρότερη. Sorry που δεν είναι live red και το βίντεο είναι ελάχιστα μικρό, αλλά θα κάνω κι άλλο σήμερα. Νομίζω. Περιμένετε. Περιμένετε. Εκεί. Και επειδή θα βάλω και άλλο ένα pack για το 51, 49, οπότε 10. 3. One, two, three, four. Αυτό ήταν το βίντεο, sorry που ήμουν έτσι πως ήμουν.